Συνελήφθησαν 3 αστυνομικοί στη Θεσσαλονίκη, καθώς φαίνεται να έπαιρναν φακελάκια για να μην κόβουν κλήσεις. Θα πάμε αμέσως στον Αλέξανδρο Γίγο. Έχει αποκλειστικό ρεπορτάζ. Απίστευτο και όμως ελληνικό, Σπύρο. 3 αστυνομικοί από την τροχέα Μουδανίων συνελήφθησαν από το εσωτερικών υποθέσεων, καθώς φαίνεται να έκαναν συνεχόμενους ελέγχους, χωρίς όμως να βεβαιώνουν παραβάσεις. Κατηγορούνται για κακουργηματικές πράξεις, αλλά και για συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση. Από εκεί, Σπύρο, καταλαβαίνουμε ότι το ποσό που φαίνεται να έλαβαν καθ' όλη τη διάρκεια της παράνομης δράσης τους ξεπερνά τις 120.000 ευρώ. Σύμφωνα τώρα με αποκλειστικές πληροφορίες του Παναγιώτη Μπούσιου, στην δικογραφία περιλαμβάνονται και άλλα άτομα, ενώ η υπόθεση έφτασε στους αδιάφορους της Ελλάδας από καταγγελία που είχε γίνει εδώ και καιρό από πολίτη θύμα των επιορκών αστυνομικών. Τώρα τα έμπειρα στελέχη των αδιάφορων δούλευαν μεγάλο διάστημα την υπόθεση, έτσι ώστε να συλλέξουν τα στοιχεία που ήθελαν. Και οι 3, να σου πω ότι οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα και παραπέμφθηκαν στον ανακριτή. Άρα δηλαδή σε σταματούσαν, σου έλεγαν το πρόστιμο μπορεί να δεχτείς είναι 500 ευρώ, δώσε 300 σε εμάς και δεν το κόβουμε. Γιατί μπορεί να σου έπαιρναν και το δίπλωμα, αντί να σου το κρατήσουν 60 μέρες και να μην μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Μην ξεχνάμε ότι από εκεί είναι και πέρασμα φορτηγών, άρα τα πρόστιμα είναι πολύ μεγαλύτερα. Έλεγαν ένα μικρότερο ποσό έτσι ώστε να το βάζαν στην τσέπη. Σε ευχαριστώ πολύ.